Λυγκαντέμικη μέρα η σημερινή. Και έχω να κάνω 2 επεμβάσεις στον εγκέφαλο και 3 μεταμοσχεύσεις καρδιάς. Σωστός. Ένα γιατρό! Ένα γιατρό! Ένα γιατρό! Συγγνώμη κύριε, δεν είστε γιατρός. Είμαι, αλλά είπατε 1 γιατρό. Εμείς είμαστε 2. Σωστός. Ελάτε κύριε γρήγορα, σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, ο κύριος πνίγηκε. Πνίγηκε αμέσως. Ανοίγει μια καρδούμπα, μια πατάτες με τυράκι επάνω, να την κάνουμε ταράτσα. Πάω τώρα γιατί έχω ένα έκτακτο περιστατικό και έρχομαι αμέσως. Αφήστε το πάνω μου. Η κατάσταση του κυρίου είναι πολύ κρίσιμη. Τι κάνουμε τώρα? Καταρχήν θα πρέπει να ξέρουμε από τι πνίγηκε. Γιατί? Για να μην παραγγείλουμε το ίδιο. Σωστός. Αλλά πέρα από αυτό, για να αποφράξουμε το λαιμό του πελάτου σας, θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε το κατάλληλο υγρό. Αν για παράδειγμα ο πελάτης σας έχει πνιγεί με ψάρι ή πουλερικό, θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε λευκό παγωμένο κρασί. Αν έχει πνιγεί με κρέας, τότε θα ήταν προτιμότερο ένα μπουκάλι κόκκινο κρασί. Αν έχει πνιγεί με πίτσα, θα πήγαινε μια παγωμένη μπύρα. Σωστός. Αλλά από ό,τι βλέπω εδώ, το θύμα έχει γλύψει όλα τα πιάτα και δεν μπορώ να καταλάβω περί τίνος πρόκειται. Μάλλον με κρέας πνίγηκε γιατρέ. Με κρέας, τότε γρήγορα ένα μπουκάλι κόκκινο κρασί. Αμέσως. Έλα, ηρεμήστε αγαπητέ μου. Να σας λύσω τη γραβάτα, αλλά δεν ξέρω αν τη δένω μετά. Φύγετε έτσι. Ωραία. Ηρεμήστε. Εσοδείας 92, χτήμα Χατζημιχάλη, 3ο αμπέλι αριστερά. Δεν είναι καλό. Άφησε το κρασί στο τραπέζι δίπλα και φέρε γρήγορα ένα ποτήρι νερό. Αμέσως. Σωστός. Έτσι, χωρίς σουβέρ, εστιατόριο να σου πετύχει. Πνίγεται ο άνθρωπος. Θα το κάνουμε και μουσχεμα. Εσοδείας 92, ΕΙΔΑΠ και μάλιστα η σωλήνα περνάει μέσα από βόθρο. Ελάτε αγαπητέ μου. Είστε καλύτερα? Σας ευχαριστώ γιατρέ. Μου σώσατε τη ζωή. Αν δεν ήσασταν εσείς, τώρα θα είχα πνιγεί. Δεν κάνει τίποτα. Απλά άλλη φορά να είστε πιο προσεκτικός. Όταν τρώτε να φοράτε μπρατσάκια. Σωστός.